Βρισκόμαστε σε ένα από τα καστροχώρια των χωριών της Μαστίχας. Η ζωή κυλάει ειρηνικά. Οι χωρικοί έχουν πάει στις δουλειές τους και ο βιγλάτορας παρατηρεί από τη βίγλα του τον ορίζοντα, ελέγχοντας για πιθανές απειλές. Παρατηρούμε ότι η πύλη του κάστρου είναι ανοιχτή και, καθώς όλα κυλούν ειρηνικά, η οθόνη της πύλης χαμογελάει. Ξαφνικά, ο βιγλάτορας βλέπει ένα εχθρικό καράβι να πλησιάζει. Πατάει αμέσως το κατάλληλο κουμπί για να στείλει σήμα κινδύνου στο χωριό. Ακούμε τον ήχο κινδύνου και βλέπουμε ότι στο πάνω μέρος της βίγλας ανάβει ένα φως. Η οθόνη τώρα δείχνει μια νεκροκεφαλή, σηματοδοτώντας το κίνδυνο. Η πύλη του κάστρου, λαμβάνοντας το σήμα κινδύνου, κλείνει. Ακούγεται και εκεί ο ήχος κινδύνου και η οθόνη της πάβει να χαμογελά. Την ίδια στιγμή τίθεται σε λειτουργία ο αισθητήρας της πύλης, έτσι ώστε κάθε φορά που πλησιάζουν οι χωρικοί για να καταφύγουν στο κάστρο, να ανοίγει η πύλη και μετά την είσοδό τους να ξανακλίνει. Όταν πια όλοι οι χωρικοί έχουν συγκεντρωθεί μέσα στο κάστρο, ο υπεύθυνος πατάει το κατάλληλο κουμπί στην πύλη και αυτή κλείνει οριστικά. Ο αισθητήρας πάβει να λειτουργεί, η πύλη παραμένει κλειστή και η χωρική είναι ασφαλής. Τι συμβαίνει όμως στην περίπτωση που κάποιος χωρικός φτάσει καθυστερημένα και βρει την πύλη ήδη κλειστή και τον αισθητήρα της ανενεργό? Ο υπεύθυνος της πύλης πατάει ένα άλλο κουμπί, η πύλη ανοίγει και αφού μπει ο χωρικός στο κάστρο, ο υπεύθυνος την ξανακλίνει. Βλέπουμε λοιπόν ότι μόλις εμφανίστηκε ο εχθρός, με τη συνεργασία της βίγλας και της πύλης του χωριού, κατάφεραν όλοι οι χωρικοί να ειδοποιηθούν, να συγκεντρωθούν μέσα στο κάστρο και να παραμείνουν εκεί ασφαλείς μέχρι να απομακρυνθεί ο κίνδυνος των πειρατών. Αφού απομακρυνθεί πια ο κίνδυνος και ο εχθρός, ο βιγλάτορας επιστρέφει στη θέση του. Και η πύλη του χωριού επανέρχεται σε κατάσταση ειρήνης. Αυτό είναι το έργο της ρομποτικής του Δήμου.